Σήμερα το πρωί ξύπνησα και λέω θέλω να πάω να δω λίγο ωκεανό, λίγο θάλασσα, γιατί είναι κάτι που μου έχει λείψει αρκετά από την Ελλάδα και σαν την θάλασσα στην Ελλάδα δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Είχα ετοιμάσει το πρόγραμμα, τα είχα βάλει όλα τα εισιτήρια στο καλάθι και ήμουν έτοιμος να τραβήξω τη σκανδάλη. Μόνο που υπολόγισα ότι με το πλάνο που έφτιαξα στο μυαλό μου, οι πιθανότητες είναι πάρα πολλές στο να μην καταφέρω να γυρίσω πίσω. Και κυριολεκτικά ρισκάρω πάρα πολύ να ξεμείνω στην Νορμανδία. Οπότε, συμβιβάστηκα, έφτιαξα ένα εναλλακτικό πλάνο και σήμερα θα φύγουμε από τον νομό Αττικής του Παρισιού και θα πάμε να δούμε κάστρο και χωριό. Και το κερασάκι στη τούρτα ή αλλιώς το Σαντιγί πάνω στο καφέ μας θα είναι η πόλη του Σαντιγί. Κυριολεκτικά έτσι λέγεται. Το ταξίδι αυτό είναι αρκετά εύκολο, είναι 2 η ώρα το μεσημέρι και πιστεύω ότι θα έχουμε γυρίσει μέχρι τις 7. Φύγαμε ακριβώς την ώρα μας και σε μερικά λεπτά θα είμαστε εκεί. Τελευταία αρχίζω και πιστεύω πολύ στην ευκολία των πραγμάτων. Δηλαδή, αν κάτι είναι εύκολο, είναι πολύ πιθανότερο να γίνει. Όπως αυτό το ταξίδι. Και αυτό μπορείς να το βάλεις παντού. Μπορείς να το βάλεις σε δουλειά, σε ταξίδια, σε διακοπές. Έχει μεταξύ πολύ κόσμο εδώ γιατί αρχίζουν και προετοιμάζονται για Halloween. Αυτό εδώ εντωμεταξύ είναι το Hotel de Ville που είναι το δημαρχείο της πόλης. Κάθε πόλη εδώ πέρα έχει ένα δημαρχείο, ένα μπρασερί που είναι ανοιχτό τις Δευτέρες και πολλές εργασίες που γίνονται. Για παράδειγμα, μου αρέσει να πηγαίνω στα Κουφονίσια γιατί 3 μήνες του χρόνου υπάρχει ένα γρήγορο πλοίο που σε πηγαίνει σχετικά άμεσα εκεί. Είναι πολύ πιθανότερο να δεχτείς μια δουλειά όπου δεν χρειάζεται να κάνεις ζογκλερικά, δεν χρειάζεται να ψάχνεις πάρκινγκ και είναι πιο εύκολο προσβάσιμη. Το ίδιο και με τα ταξίδια και με τις διακοπές. Είναι πιο εύκολο να πας μόνος σου ταξίδι και άρα πολύ πιο πιθανό να γίνει. Το κάστρο μας είναι εκεί πίσω. Έχουμε άλλο ένα 10 λεπτό περπάτημα. Εντάξει, οι πόλεις που επισκέφτομαι μπορεί να φαίνονται λίγο άδειες, αλλά επίτηδες μερικές φορές διαλέγω την ώρα και τη μέρα για να έρθω για να μην έχει πάρα πολύ κόσμο. Εντάξει, έχει τώρα vacances scolaires, δηλαδή τα παιδιά δεν έχουν σχολείο, οπότε όλοι πάνε σε ταξίδια. Όταν ανακαλύπτω τις περιοχές της Γαλλίας, κοιτάω και λίγο τιμές σπιτιών. Από περιέργεια, όχι με κάποιο σκοπό. Και οι τιμές είναι αστρονομικές. Δηλαδή, στο Παρίσι, 60 τετραγωνικά, 1 εκατομμύριο. Φοβερό. Εδώ η πόλη έχει και υποδρόμιο. Και επίσης, για να φτάσεις στο προορισμό που πάμε, μπορείς να πάρεις λεωφορείο. Εγώ την προηγούμενη φορά που είχα έρθει, είχα πάρει λεωφορείο. Και γενικά μου αρέσουν τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Και είναι ένα από τα αγαπημένα μου θέματα τα μέσα μαζικής μεταφοράς, γιατί πάντα αυτά παίρνω. Δεν είχαμε οικογενειακό αμάξι ή κάτι τέτοιο, οπότε τα έχω συνηθίσει και μου αρέσει να βλέπω αν αναπτύσσονται, αν δεν αναπτύσσονται. Έχουμε ένα άγαλμα εδώ του Χένρι της Ορλεάνης. Και αυτό το θέμα άρχισα να το παρατηρώ πολύ περισσότερο εδώ, ζώντας στη Γαλλία, και άρχισα να το αναλύω έτσι και βλέπω ότι εδώ οι περισσότεροι παίρνουν τα μέσα μαζικής μεταφοράς, ανεξαρτήτως οικονομικής κατάστασης, γιατί το αυτοκίνητο είναι ταλαιπωρία. Και σκεφτόμουν τι ωραία που θα ήταν να αντιγράψουμε κάποια πράγματα από εδώ και να δημιουργήσουμε έτσι μια ωραία σύνδεση, για παράδειγμα της Αθήνας με τη Θήβα, με τον Ναύπλιο, με τις υπόλοιπες πόλεις που είναι τριγύρω, για να αναπτυχθούν και αυτές και να φύγει ο κόσμος από την Αθήνα. Έφυγαν τα άλογα, κάτι πρόλαβα. Ορίστε και το κάστρο του Σαντιγί. Bonjour. Merci. Και αν φτιάξουμε το μετρό και βάλουμε να πηγαίνει κάθε 2 λεπτά και να μην κάνει πάρα πολύ ζέστη το καλοκαίρι και να φεύγει κάθε 3 λεπτά, για παράδειγμα, από το Πειραιά, νομίζω ότι πολλοί κόσμος θα αρχίσει και θα προτιμάει τα μέσα μαζικής μεταφοράς, γιατί θα έχει και την εναλλακτική. Και δεν πολύ πιστεύω σε αυτό που λένε ότι η νοοτροπία του Έλληνα είναι να έχει το αμάξι του κτλ. Σε αυτό δεν πιστεύω. Πιστεύω ότι όντως το αμάξι στην Αθήνα είναι ανάγκη για να κάνεις τη δουλειά σου. Θεωρώ ότι αυτό μπορεί να αλλάξει αν δοθεί η άλλη επιλογή. Και έτσι
λύνεις πολλά προβλήματα τα οποία μπορεί να είναι συσχετιζόμενα. Για παράδειγμα, μπορείς να αυξήσεις τα πρόστιμα, να αυξήσεις τους ελέγχους στα αυτοκίνητα για να προσπαθήσεις να περιορίσεις τα ατυχήματα που γίνονται όταν ο κόσμος βγαίνει. Αλλά αυτό νομίζω ότι είναι λίγο επιφανειακό. Αν εξ αρχής ο άνθρωπος δεν χρειάζεται να πάρει το αμάξι του, γιατί υπάρχουν εναλλακτικές, γλιτώνεις και αυτό το πρόβλημα και μπορείς να μειώσεις αρκετά αυτά τα ατυχήματα. Τα παιδιά είναι ελεύθερα, είναι έξω, δεν έχουν σχολείο για ακόμη μια εβδομάδα και εμείς είμαστε εδώ μπροστά στο ανάκτορο, στο κάστρο του Σαντιγί. Έχω έρθει άλλες 2 φορές, αλλά έκαναν έργα και τώρα είναι αρκετά όμορφο. Οπότε νιώθω αρκετά τυχερός. Μάλλον έφτιαχναν αυτά τα συντριβάνια. Πολλές από τις εκδρομές, εμπειρίες, ταξίδια, διευκολύνσεις, επιστροφές στο σπίτι τη νύχτα τις οφείλω στους φίλους μου που με πήγαιναν από εδώ και από εκεί. Να είναι καλά ο φίλος μου Κωνσταντίνος, ο φίλος μου Παναγιώτης, η φίλη μου η Δώρα. Η λίστα είναι αμέτρητη, ο φίλος μου ο Μανώλης. Το να οδηγήσει ένα αυτοκίνητο νομίζω είναι μια πολύ σημαντική ικανότητα η οποία είναι αδιαμφισβήτητη και μετανιώνω πάρα πολύ που δεν πήρα το δίπλωμα πολύ νωρίτερα. Αλλά πιστεύω πάρα πολύ ότι δεν πρέπει να είναι η μόνη λύση ή η ανάγκη. Το τελευταίο μέρος για να ακούσετε κάποιον για το που θα βάλετε τα δικά σας χρήματα είναι το YouTube. Αυτό που έχω παρατηρήσει κάθε φορά που έρχομαι Ελλάδα είναι ότι οι περισσότεροι φίλοι μου παίρνουν αυτοκίνητο, καινούργιο αυτοκίνητο κάθε 3 και λίγο. Είναι συνήθως και ένα μεγάλο ποσό μεταχειρισμένο αυτοκίνητο και έχουν δίκιο. Δεν έχουν άλλη επιλογή και πρέπει να κάνουν τη δουλειά τους με αυτό το πράγμα. Αλλά θεωρώ, ειδικά τώρα που για παράδειγμα έχω την οικονομική δυνατότητα να πάρω ένα αυτοκίνητο, αλλά παράλληλα έχοντας και την εμπειρία του πόσο δύσκολο είναι να βγάζεις χρήματα, λυπάμαι να δώσω αυτό το μεγάλο ποσό για κάτι που θεωρώ ότι δεν θα έπρεπε να είναι ανάγκη. Θα σας πρότεινα να κάνετε απλά βόλτα και να μην μπείτε μέσα σε κτίρια, ακόμα και σε μουσεία, ειδικά αν έχετε πάρα πολύ λίγες μέρες στο Παρίσι. Αλλά μιας και πήρα αυτό το εισιτήριο και δεν θυμάμαι αν έχω ξαναμπεί, πάμε να μπούμε. Το να φάμε σαντιγί ή καφέ με σαντιγί στο κάστρο του Σαντιγί νομίζω ότι είναι ένας εύκολος στόχος ο οποίος μπορεί να επιτευχθεί. Είναι σαν να τρώμε μουστάρδα Dijon στη Dijon. Αρκετά όμορφο ανάκτορο, έχει μέσα έτσι διάφορα δωμάτια, βασιλικά. Αυτή η αίθουσα θυμίζει λίγο Λούβρο. Τώρα έχει αλλάξει η ώρα και νυχτώνει πολύ νωρίτερα και το έχω ξεχάσει αυτό εντελώς. Οπότε πάμε να πιούμε καφέ γιατί μετά θα είναι αρκετά αργά. Έτυχε να ταξιδέψω στο Λονδίνο. Τη μία φορά είχα πάρει αεροπλάνο και την άλλη φορά είχα πάρει τρένο. Και είδα το πόσο βολικότερο ήταν το τρένο. Γιατί δεν χρειαζόταν να κάνεις check-in, δεν χρειαζόταν να ξυπνήσεις πάρα πολύ νωρίς. Σε έφερνε από κέντρο της πόλης στο κέντρο της πόλης και έφτανες ξεκούραστα. Και δεν είχες και περιορισμούς όσον αφορά τις βαλίτσες. Εντάξει, είμαι πολύ τυχερός για τον καιρό. Και αδιαμφισβήτητα το τρένο είναι το αγαπημένο μέσο μαζικής μεταφοράς για μένα. Γι' αυτό είχε ξεκινήσει από πολύ μικρός. Θυμάμαι κάθε καλοκαίρι που πηγαίναμε στην Κριμαία. Πηγαίναμε και στην Οδυσσό βέβαια, αλλά οι αληθινές διακοπές ήταν εκεί, στην Κριμαία, στη Μαύρη Θάλασσα. Και στο τρένο καθόσουν και κοιμόσουν. Είχες δηλαδή ολόκληρο κρεβάτι. Οπότε και ναι μεν ήταν 24 ώρες, αλλά ήταν αρκετά ξεκούραστα. Δεν νομίζω ότι θα μπω στα τροπάρια του ότι είναι πιο οικολογικό και όλα αυτά, αλλά είναι πιο άνετο. Κάθεσαι, ξεκουράζεσαι, έχει να φας. Εδώ, ας πούμε, στη Γαλλία έχει πολλά τέτοια τρένα όπου έχει ένα ξεχωριστό βαγόνι όπου μπορείς, ας πούμε, να καθίσεις λίγο, να παραγγείλεις κάτι. Μου είπε η κυρία εκεί που δούλευε στο μουσείο ότι εδώ μπορείς να πιεις το καφέ σου. Πολύ ωραίο μέρος εδώ πέρα. Έχει άλογα. Έχει μάθημα υπασίας εδώ πέρα.
Ήρθαμε στο προορισμό μας, αλλά δυστυχώς φαίνεται ότι είναι κλειστό. Έχει κόσμο μέσα, αλλά μάλλον έχουν κλείσει νωρίτερα. Ήρθα τέλος πάντων σε ένα ταμπάκ και στη Γαλλία υπάρχουν πολλά ταμπάκ. Εκεί δηλαδή που πας και πίνεις το ποτό σου, τρως νομίζω κιόλας, αλλά κυριότερα έρχεσαι για να πάρεις τσιγάρα, ξέρω εγώ. Εγώ ήθελα ένα καφέ με σαντεγί, αλλά μου ήρθε εδώ μία μπύρα. Merci beaucoup. Μου έχουν βάλει 1 κιλό μπύρα. Είναι πιο μεγάλο από το κεφάλι μου. Κυριολεκτικά, κοιτάξτε να δείτε. Και αν φτιάχναμε τα τρένα στην Ελλάδα, νομίζω από αυτό θα επωφελόντουσαν όλοι. Όχι μόνο οι επιβάτες, αλλά οι επιχειρήσεις. Αν φτιάχναμε γενικότερα όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Και καλό βήμα είναι και το 24ωρο μετρό τα Σάββατα. Το οποίο ζώντας το προσωπικά στενοχωρήθηκα. Γιατί ήμουν στο αεροδρόμιο, ήταν Σάββατο, ήταν 11 και κάτι νομίζω. Και πάω στο αεροδρόμιο και είναι κλειστό το μετρό. Δεν είναι 24ωρο μέχρι το αεροδρόμιο. Κάτι που δεν καταλαβαίνω, γιατί ενώ υπάρχει ζήτηση, το καλοκαίρι πίζει το αεροδρόμιο, τα λεωφορεία δεν χωράνε κόσμο και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν έχει βρεθεί μια λύση εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και τα τρένα είναι πολύ σημαντικά. Αν για να πας μέχρι την Καβάλα χρειάζεται να αλλάξει 4 μέσα μαζικής μεταφοράς, δεν είναι πάρα πολύ καλό. Και το κτέλ πρέπει να είναι η δύσκολη λύση, όχι η εύκολη λύση. Και αν συνδέεις πολλές πόλεις μεταξύ τους, είναι μόνο καλό. Αρκεί να είναι σταθερά δρομολόγια, συχνά δρομολόγια και αξιόπιστα δρομολόγια. Τα τρένα είναι πολύ σημαντικά, αρκεί πραγματικά να φτάσεις με ασφάλεια και να μην γίνονται δυστυχήματα όπως το δυστύχημα των τεμπών, που πολλές φορές νιώθω ότι θέλω να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου, αλλά εδώ προσπαθώ και δεν βρίσκω κάτι, δεν βρίσκω κάποια δικαιολογία. Είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να γίνεται. Και φταίνε όλοι. Αυτές οι υποδομές πρέπει να είναι ασφαλείς και πρέπει ο άνθρωπος να μπορεί να ξαναεμπιστευτεί το τρένο. Εγώ αυτό που περιμένω είναι να δω μια υπερπροσπάθεια ή έστω μια προσπάθεια να φτιαχτούν αυτές οι υποδομές, να γίνουν καλύτερες, έτσι ώστε να υπάρχει μια ελπίδα να το ξαναχρησιμοποιήσει ο άνθρωπος αυτό το μέσο μαζικής μεταφοράς που είναι τόσο σημαντικό. Γιατί αυτές οι υποδομές είναι σημαντικές και είναι αυτές που πραγματικά φέρνουν ανάπτυξη. Θα μου πείτε, τα δυστυχήματα, Αλέξανδρε, γίνονται σε όλες τις χώρες και παντού. Και συμφωνώ σε αυτό. Αλλά όταν έχεις μία μεγάλη γραμμή σε όλη τη χώρα, ωραία, έστω αυτή τη μία, πρέπει να τη φροντίζουμε, έτσι ώστε να μην καταλήγει σε μοιραία δυστυχήματα. Τις προάλλες είχα μπει στο YouTube και είδα ένα βίντεο του Στέφανου Κατσόλη, νομίζω, αν προφέρω σωστά τα όνομα, και πραγματικά ήταν πολύ ενδιαφέρον και έλεγα να, επιτέλους αυτό που έλεγα τόσο καιρό, αυτό που συζήταγα με τους φίλους μου, επιτέλους κάποιος ψάχνει αυτό το θέμα, που τα μέσα μαζικής μεταφοράς είναι πολύ ενδιαφέρον σαν θέμα για μένα. Μας λείπει πάρα πολύ η Ελλάδα και κάποια πράγματα που μπορεί να λέω, νιώθω ότι μπορεί μερικές φορές να ακούγομαι σαν να γκρινιάζω, αλλά θέλω να γυρίσω στην Ελλάδα και να γυρίσω όχι για συναισθηματικούς λόγους μόνο, αλλά και για λογικούς λόγους. Πια. Και κάπου εδώ, στην όμορφη πόλη του Σαντιγί, τρώγοντας σαντιγί, σας αποχαιρετώ και σας ευχαριστώ που είδατε και αυτό το βίντεο και τα λέμε!